Ωραία, ξεκίνησα να καταγράφει 1987, πάμε και όλα αυτά. Είστε η κυρία και από ποια εταιρεία? Το όνομά μου είναι Κουτρούλη Μαρία. Κουτρούλη Μαρία, θαυμάσιο όνομα. Ευχαριστώ. Εκπροσωπώ τον όμιλο Atlantica Hotels and Resorts. Έχουμε 50 Για να δείξουμε κιόλας εδώ. Το κρατάω για να το φωτογραφίσω. Ωραία. Λειτουργούμε συνολικά 50 ξενοδοχειακές μονάδες σε 3 χώρες. Την Ελλάδα, την Κύπρο και την Αίγυπτο. Είμαστε εδώ σήμερα στην ημέρα καριέρας του ΔΙΕΚ Πειραιά, που πλέον λέγεται ΣΑΕΚ. ΣΑΕΚ, ναι. Ωραία. Με σκοπό να κάνουμε τη διασύνδεση των σπουδαστών με θέσεις πρακτικής άσκησης αλλά και επαγγελματικές θέσεις, εφόσον υπάρχει αυτή η προοπτική στη συνέχεια, ναι. Αναζητούμε διάφορες θέσεις στο κομμάτι του hospitality, όπως reception, housekeeping, κουζίνα, ζαχαροπλαστείο, food and beverage. Ναι, ναι. Και όλες οι ειδικότητες που αφορούν το hospitality. Ακριβώς. Αυτές ήταν οι προσδοκίες σας. Και προφανώς είναι. Τι ανταπόκριση είδατε από τα παιδιά? Η αλήθεια είναι ότι υπήρξε ένα μικρό ενδιαφέρον, αν και είδα αρκετό... Κάποιο δισταγμό? Αρκετό κόσμο που δίστασε να έρθει. Είναι λίγο τροπαλά. Θα στείλω, δώστε μου τα contact details σας, θα σας στείλω. Ωστόσο, αρκετά παιδιά ήρθαν, μιλήσαμε για λίγο, μου έδωσαν τα contact details τους, έτσι ώστε να μιλήσουμε αναλυτικότερα για συγκεκριμένα ξενοδοχεία που τους ενδιαφέρουν, θέσεις όπως ζαχαροπλαστική, μαγειρική, housekeeping, οπότε πιστεύω ότι θα έχουμε και ένα καλό αποτέλεσμα. Ως φατσούλες προφανώς θα είδατε μια χαρά. Οι διαθέσεις που είδατε από αυτά τα λίγα παιδιά που μιλήσατε? Χάρηκα πολύ γιατί σχεδόν όλα τα παιδιά ήταν πολύ ειλικρινείς απέναντι στο ότι δεν έχω εμπειρία και θέλω να μάθω. Και άλλωστε γι' αυτό είμαστε κι εμείς εδώ, για να προσφέρουμε θέσεις πρακτικής, έτσι ώστε και οι σπουδαστές να εργαστούν σε πραγματικές συνθήκες εργασίας και να προετοιμαστούν, αλλά και να συνειδητοποιήσουν την επιλογή του επαγγέλματος, αν τους ταιριάζει, αν θέλουν αυτό το πράγμα να το συνεχίσουν. Οπότε τους καθησύχασα, δεν υπάρχει πρόβλημα, αρκεί να έχουν καλή διάθεση και όρεξη και όλα αυτά θα τα μάθουμε στην πορεία. Και εδώ είναι το ταξίδι. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.